Πάμε να φτιάξουμε κάτι γρήγορο, εύκολο και γλυκό. Λουκουμάδες με μέλι και κανέλα. Θα κοσκινήσω 500 γραμμάρια αλεύρι και θα ρίξω ένα φακελάκι μαγιά. Λίγη ζάχαρη και λίγο αλάτι. Θα ανακατέψω και θα αρχίσω σιγά σιγά να ρίχνω ζεστό νεράκι και να ανακατεύω. Θα συνεχίσω το ανακάτεμα και θα προσθέσω νεράκι μέχρι να πάρω έναν χυλό, όχι πολύ αραιό, αλλά ούτε και πολύ σφιχτό. Θα καλύψω με μεμβράνη και θα αφήσω τη μαγιά να κάνει τη δουλειά της. Ύστερα από λίγη ώρα παίρνω αυτό εδώ το αποτέλεσμα και είμαι έτοιμη να ξεκινήσω τις λουκουμάδες. Σε ένα κατσαρολάκι θα βάλω λίγο λάδι και με ένα κουταλάκι της σούπας θα ξεκινήσω να παίρνω κουταλίτσα από το μείγμα μου και να το ρίχνω στο τηγάνι. Μόλις χρυσαφίσουν οι λουκουμάδες, τους αφαιρώ και τους βάζω σε ένα ταψάκι με χαρτί κουζίνας ώστε να απορροφήσει το περιττό λάδι. Επαναλαμβάνω τη διαδικασία έως ότου τελειώσει το μείγμα μου. Ύστερα παίρνω ένα πιάτο, βάζω μπόλικους λουκουμάδες μέσα, περιχύνω με μέλι, εμείς προτιμούμε το θυμαρίσιο, βάζω κανελίτσα από πάνω και καλή απόλαυση.